Αθήνα, δεκαετία του 1920. Πίσω από τους πολυσύχναστους δρόμους του Μοναστηρακίου στεκόταν η παλιά Στρατόνα, μια φυλακή που το όνομά της θα γινόταν Θρύλος. Οι σιδερένιες πόρτες έκλειναν. Μέσα βρίσκονταν κατάδικοι, σερέτιδες, περπατημένοι άνθρωποι του δρόμου με όνομα και υπόλοιψη, βλάμιδες, δεμένοι με την παρέα και την αλληλεγγύη, και νταΐδες, σκληροί άντρες που δύσκολα προκαλούσες. Τη φυλακή την έλεγαν και στενή, και πίσω από αυτούς τους τοίχους υπήρχε ένας άλλος κόσμος. Στις σκοτεινές γωνιές ακούγονταν τα ζάρια από τον μπαρμπούτι. Λεφτά άλλαζαν χέρια. Κατηγορίες ψιθυρίζονταν. Η πληγωμένη περηφάνεια μπορούσε να μετατρέψει ένα παιχνίδι σε έχθρα. Μέσα στον καπνό υπήρχε το μαύρο, το χασίσι, ο λουλάς και η μαστούρα, που, τουλάχιστον στα τραγούδια, έκανε τους φυλακισμένους να ξεχνούν για λίγο τα κάγκελα. Και κάπου βαθιά στον διάδρομο ακουγόταν ένας μπαγλαμάς. Ένα πραγματικό τραγούδι φυλακής του 1932 έφερνε μαζί αυτόν τον κόσμο. Φυλακή, τζόγο, χασίσι και μουσική. Ο παλιός μάγκας Νίκος Μάθεσης θυμόταν αργότερα την παλιά Στρατόνα σχεδόν σαν έναν ολόκληρο υπόκοσμο πίσω από τα τείχη, λέγοντας πως εκεί μέσα υπήρχαν μέχρι και καφενεία και χασίσι. Κι όταν ακούγονταν βήματα στον διάδρομο, ένα άλλο όνομα είχε γίνει φόβητρο. Καπετανάκης. Ο άνθρωπος της φυλακής που απέκτησε τέτοια φήμη, ώστε το όνομά του πέρασε μέχρι και στα τραγούδια. Υπήρχε όμως και το μαχαίρι. Στη μυθολογία του ρεμπέτικου δεν ήταν απλώς ένα κομμάτι ατσάλι κρυμμένο κάτω από το σακάκι. Συμβόλιζε νεύρο, φήμη και κίνδυνο. Τα τραγούδια γέμισαν με καυγάδες, πληγωμένη τιμή και μαχαιροβγάλτες που έμοιαζαν μεγαλύτεροι και από την πραγματικότητα. Όμως ο θρυλικός μάγκας υποτίθεται πως ζούσε και με κάτι άλλο. Μπέσα. Ο λόγος σου. Η πίστη σου. Η τιμή σου. Μπεσαλής ήταν εκείνος που ο λόγος του υποτίθεται πως είχε αξία, ακόμα και ανάμεσα σε κατάδικους. Και ανάμεσα στους τζογαδόρους, τους φυλακισμένους και τους νταΐδες υπήρχαν εντερβίσιδες, ιδιαίτεροι, αντισυμβατικοί άνθρωποι του δρόμου, ενός κόσμου που σήμερα έχει χαθεί. Έλεγαν ακόμη πως η φυλακή είναι σχολείο. Ένας νεαρός μπορούσε να μπει φοβισμένος και άγνωστος και να βγει έχοντας γνωρίσει κλέφτες, τζογαδόρους, χασικλίδες και παλιούς κατάδικους. Οι ιστορίες ταξίδευαν από κελί σε κελί. Τα παρατσούκλια ταξίδευαν ακόμη πιο μακριά. Και κάποιες φορές όλη αυτή η μυθολογία είχε μαύρο χιούμορ. Σε ένα παλιό τραγούδι, ένας υπότροπος αστιεύεται σχεδόν πως άφησε την κάπα του στην παλιά Στρατόνα αφού ήξερε ότι θα ξαναγυρίσει. Στις αρχές της δεκαετίας του 30, ο Θρύλος είχε ήδη βγει έξω από τα κάγκελα. Ο κόσμος τραγουδούσε για την παλιά Στρατόνα, ενώ ακόμη στεκόταν όρθια. Όταν άδειασε, τα πραγματικά της κελιά χρησιμοποιήθηκαν ακόμη και στην ταινία του 1932, «Κοινωνική σαπίλα». Ύστερα ήρθε η κατεδάφιση. Οι πέτρες έπεσαν. Τα σίδερα εξαφανίστηκαν. Τα κελιά άνοιξαν για πάντα. Η παλιά Στρατόνα χάθηκε. Στο ρεμπέτικο όμως η φυλακή επέζησε. Και κάπου ανάμεσα σε πραγματικούς κατάδικους, στα ζάρια του μπαρμπουτιού, στον καπνό του χασισιού, στον ήχο του μπαγλαμά, στα μαχαίρια, στην μπέσα και στις ιστορίες που γίνονταν πιο σκοτεινές κάθε φορά που ξαναλέγονταν, γεννήθηκε ο θρύλος του μάγκα.